καιρός χαλασσινίκη, αλλά εμείς συνεχίζουμε να ταξιδεύουμε μέσα από την εκπομπή μας, έτσι. Και θα πάμε στην όμορφη και καταπράσινη Σκιάθο, η οποία έχει και πολύ καλό καιρό από ό,τι μας είπε ο Νίκος ο Τζούμας. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα λοιπόν από την όμορφη Σκιάθο και τις Βόρειες Βοράδες, που πραγματικά είναι ανοιξιάτικη παράθυνο πορυμή. Mm-hmm. Αν και λίγο μας τρόμαξε η πρόγνωση του καιρού που έλεγε ότι στη Σκιάθο και στις Βόρειες Βοράδες ο καιρός δεν θα είναι καλός αυτές τις μέρες, επικρατεί ηλιοφάνεια. Κατά τα άλλα όμως έχουμε φουρτούνες στην εκπαίδευση εδώ στο νησί της Σκιάθο και γενικότερα στις Βόρειες Βοράδες. Να πούμε ότι ήδη βρίσκονται σε αποχή από τη Δευτέρα το δεύτερο δημοτικό σχολείο της Σκιάθου. Είναι το δημοτικό σχολείο που είχαμε αναφέρει ότι μία τάξη της τρίτης δημοτικού δεν έχει γνωρίσει ακόμη δάσκαλο από το ξεκίνημα της σχολικής περίοδου. Από ό,τι φαίνεται λοιπόν, ο κόμπος έφτασε στο χτένι, η υπομονή των γονέων κυρίως τελείωσε και αποφάσισαν από τη Δευτέρα πλέον να κλειδώσουν τις πόρτες του σχολείου τους και να μην κάνουν μάθημα τα παιδιά. Σήμερα να πούμε ότι το απόγευμα θα υπάρχει μια συνεδρίαση του Συλλόγων Νοητικηδαιμόνων για να δούνε από εκεί και πέρα την εξέλιξη που θα έχουν για αυτήν τη διαμαρτυρία. Ένα άλλο όμως δημοτικό σχολείο, το πρώτο δημοτικό σχολείο, ψήφισε σήμερα επίσης να απέχουν από τα μαθήματά τους οι μαθητές με 250 ψήφους υπέρ, έναντι 20 κατά. Αποφασίστηκε αύριο να μπει κλειδαριά στο πρώτο δημοτικό σχολείο, και αυτό γιατί στο ειδικό σχολείο που συστεγάζεται αλλά και συγχρόνως ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων βρίσκεται υπό την καθοδήγησή του, θα λέγαμε. Υπάρχει πρόβλημα. Εκεί που θα έπρεπε να έχει 5 εκπαιδευτικούς, αυτή τη στιγμή έχει μόνο έναν, τη διευθύντρια του ειδικού δημοτικού σχολείου Σκιάθου. Να πούμε ότι υπάρχει μόνο ένα ειδικό δημοτικό σχολείο και αυτό υπολειτουργεί. Στο ίδιο σχολείο, όπως και σε αυτό. Ούτως ή άλλως, ναι, είναι σαν να μην λειτουργούν. Όταν έχεις έναν στους πέντε, γι' αυτό και πήραν την απόφαση προφανώς. Και στο ίδιο το δημοτικό σχολείο, βέβαια, στο πρώτο δημοτικό σχολείο, να πούμε ότι το ολοήμερο σχολείο ξεκίνησε μόλις χθες και αντί να κάνουν μέχρι τις 4 το απόγευμα τα παιδιά, λειτουργεί μέχρι τις 3 το απόγευμα. Δεν υπάρχουν βέβαια κάποια άλλα σημαντικά κενά, αλλά λίγος πολύ το κάνουν και σε μια ένδειξη συμπαράσταση στους γονείς του δευτέρου δημοτικού σχολείου της Σκιάθου, που όπως είπαμε προηγουμένως η τρίτη δημοτικού δεν έχει δάσκαλο, αλλά και εκεί δεν λειτουργεί καθόλου το ολοήμερο σχολείο. Επίσης να πούμε ότι χτες υπήρχε γενική συνέλευση του γυμνασίου και του λυκείου Σκιάθου, εκεί τα κενά είναι πάρα πολλά και μάλιστα σε μαθήματα κατεύθυνσης, εκεί δηλαδή όπου οι μαθητές πρόκειται να δώσουν και εξετάσεις. Το πρόβλημα είναι πολύ μεγάλο. Από την αρχή της χρονιάς δεν υπάρχουν καθηγητές. Εκεί αποφασίστηκε να ξεκινήσουν με αποχή γονείς, αλλά και με κατάληψη οι μαθητές που την έχουν ψηφίσει ήδη από τη Δευτέρα, από την νέα εβδομάδα. Και αυτό γιατί αυτές τις ημέρες βρίσκονται εδώ γιατροί από το νοσοκομείο του Βόλου στα σχολεία αυτά για να κάνουν ενημέρωση σε ό,τι αφορά τις μεταδιδόμενες ασθένειες. Έτσι λοιπόν, να πούμε ότι οι εξελίξεις στην εκπαίδευση της Σκιάθου αλλά και γενικότερα των νησιών των Βορείων Σποράδων δεν είναι καθόλου καλές. Ήδη υπάρχει και μια επικοινωνία μεταξύ των συλλόγων όλων των νησιών, και της Σαλονίσου και της Κοπέλου και της Σκιάθου, να υπάρξει μια κοινή διαμαρτυρία τη Δευτέρα, έτσι ώστε όλα τα σχολεία να παραμείνουν κλειστά. Υπάρχουν έκτακτες συνεδριάσεις Δημοτικών Συμβουλίων και τακτικές αυτή την εβδομάδα, οπότε θα δούμε αν υπάρχουν νεότερες εξελίξεις και ευχόμαστε βέβαια να είναι και ευχάριστες. Νίκο, να ρωτήσω, οι προϊστάμενοι της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης της περιοχής πώς αντιδρούν? Σε συνεντεύξεις που δίνουν κατά καιρούς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, βέβαια είναι γνώστες των προβλημάτων. Τα προβλήματα αυτά τα έχουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό και χρόνια, και πέρσι και πρόπερσι. Φέτος όμως το πρόβλημα το ολοήμερου δημοτικών σχολείων που δεν λειτουργούσαν και των δύο δηλαδή ολοήμερων ήταν κάτι που δεν το είχαμε ξανασυναντήσει, όπως και το κενό το τεράστιο που υπάρχει σε μία τάξη της τρίτης δημοτικού στο δεύτερο δημοτικό. Προσπαθούν βέβαια οι άνθρωποι να βρουν μία λύση, από ό,τι φαίνεται δεν μπορούν εύκολα και αυτό κυρίως επιδεινώνει την πρόσληψη των δασκάλων, ότι τα ενοίκια στο νησί είναι ακριβά, ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα οικονομικά. Αλλά νομίζουμε ότι δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Ήδη ο πρόεδρος της Επιτροπής Παιδείας έχει βρει λύση για αυτό. Ήδη έχει κάνει επικοινωνία με συλλόγους που έχουν δωμάτια και έχει βρει κάποιες λύσεις. Ευχόμαστε από την πλευρά της πλέον η πολιτεία να κάνει και αυτή το καθήκον της
και να πιέσει, όπως και κάνουν όσο μπορούν βέβαια περισσότερο, τους εκπαιδευτικούς να έρθουν στο νησί της Κιάθου, που να πούμε ότι ούτως ή άλλως, όταν ένας εκπαιδευτικός δηλώνει Β' Μαγνησίας, γνωρίζει ότι θα πάει ή στη Σκιάθο ή στη Σκόπελο ή στην Αλόνσο, γνωρίζοντας ίσως και κάποια προβλήματα που υπάρχουν. Είναι λοιπόν λίγο δύσκολο να κατανοήσουμε για ποιο λόγο δεν έρχονται στα νησιά αυτά. Μάλιστα. Ξέρω, έχεις κάτι, Νίκη, να ρωτήσεις τον Νίκο? Κάποια άλλη πληροφορία έτσι που να σας... Πληροφορία από εκεί και πέρα θα έχουμε πιο ευχάριστα τις επόμενες ημέρες. Mm-hmm. Υπάρχει η επίσκεψη του Παγκόσμιου Πρωταθλητή Ιστιοπλοείας που θα έρθει να μιλήσει επίσης στα παιδιά. Από εκεί και πέρα να πούμε ότι σιγά σιγά οι σύλλογοι οργανώνονται, γιατί το χειμώνα εδώ πέρα οι σύλλογοι έχουν μεγαλύτερη δραστηριότητα με διάφορες εκδηλώσεις και δραστηριότητες, που πάει να πει ότι στις επόμενες συνδέσεις που θα έχουμε αύριο και μεθαύριο θα σας ενημερώσουμε και για αυτά τα θέματα. Απλά τώρα ενημερώσαμε τον κόσμο σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση, που πλέον σχεδόν όλα τα σχολεία μπαίνουν στον χώρο των αποχών και των καταλήψεων. Να ευχαριστήσουμε τον Νίκο. Ευχαριστούμε λοιπόν, Νίκο. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν από την Σκιάθο, την καταπράσινη, όπως είπες και εσύ. Και έχουμε ένα άλλο θέμα τώρα που έχει να κάνει με την πολιτική προστασία και τον καιρό, Νίκη. Ναι, έκτακτα μέτρα προστασίας, έτσι, από την Περιφερειακή Ενότητα Νοτιού Αιγαίου. Και τον Αντιπεριφερειάρχη Δωδεκανήσου, τον κύριο Χαράλαμπο Κόκκινο. Mm-hmm. Έχουμε ένα σχετικό ρεπορτάζ, να το δούμε. Ο Αντιπεριφερειάρχης Δωδεκανήσου, κ. Χαράλαμπος Κόκκινος και το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας Περιφερειακής Ενότητας Δωδεκανήσου, σύμφωνα με την πρόβλεψη της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας και τη Διεύθυνση Πολιτικής Προστασίας Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου, ενημερώνει για δελτίο επικίνδυνων καιρικών φαινομένων που βρίσκεται σε ισχύ από τη Δευτέρα έως και την Τετάρτη, με ισχυρές βροχές, καταιγίδες και θυελλώδεις ανέμους και πιθανές χαλαζοπτώσεις, και γι' αυτό το λόγο έχει εκδοθεί από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας σχετική κατεπίγουσα ειδοποίηση με έκτακτο δελτίο επιδείνωσης καιρού. Ο Αντιπεριφερειάρχης και το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας Περιφερειακής Ενότητας Δωδεκανήσου εφιστά την προσοχή των πολιτών και τους συστήνει, όπως προβούν στις παρακάτω ενέργειες, να ελέγξουν τις υδροροές των κατοικιών τους και να βεβαιωθούν για την ομαλή λειτουργία τους, να αποφύγουν τις άσκοπες μετακινήσεις τους, να αποφεύγουν να διασχίζουν χυμάρους και ρέματα πεζή ή με το αυτοκίνητό τους, να ασφαλίσουν αντικείμενα που μπορεί να παρασυρθούν από τον άνεμο και ενδέχεται να προκαλέσουν καταστροφές ή τραυματισμούς, να ελέγξουν αναρτημένες πινακίδες, να ασφαλίσουν τις πόρτες και τα παράθυρα, να αποφύγουν δραστηριότητες σε θαλάσσιες και παράκτιες περιοχές, να ενημερώνονται από τα κατατόπους λιμεναρχεία για οποιαδήποτε πιθανή διαθαλάσσιση μετακίνησή τους, να ενημερώνονται κατά τακτά χρονικά διαστήματα για την πρόβλεψη του καιρού από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και να ακολουθούν πιστά τις οδηγίες των κατατόπους αρμοδίων φορέων, όπως τροχέα κλπ. Λοιπόν, Νίκη, μέχρι να έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή κάποιον... Mm-hmm. Δεν ξέρω αν έχεις κάτι έχουμε να διαβάσουμε. Έχουμε ένα δελτίο τύπου από την Ομοσπονδία Δωδεκανησιακών Σωματείων Αθηνών και Πειραιός. Μιλά για την εκδήλωση η οποία έγινε τη Δευτέρα 23 τρέχοντος Αθήνα. Στην Αθήνα, και αφορούσε με θέμα την Δωδεκάνησο, Αίγυπτο, σχέσεις και δεσμοί. Είχε μεγάλη επιτυχία από ό,τι αναφέρει το δελτίο, και η εκδήλωση αυτή, η δεύτερη μια σειράς εκδηλώσεων για τα Δωδεκάνησα, ασχολήθηκε με τα νησιά της Καλύμνου, Ρόδου και Σίμης. Ακολούθησαν οι ομιλίες της κυρίας Φανής Καπελάκου Τούζη για την Κάλυμνο, ομιλία του κυρίου Νίκου Νικηταρίδη από τη Σίμη και ομιλία της κυρίας Μάρος Φιλίππου για τη Ρόδο, για τους Αιγυπτιώτες. Πρέπει να ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η εκδήλωση. Ναι, θα έχουμε και μία ανταπόκριση αύριο σχετικά, από την κυρία Φανή Τούζη Καπελά. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική μας γραμμή. Ναι. Τη Φωτεινή τη Χαλκιά. Τη Φωτεινή τη Χαλκιά και από την Κάρπαθο. Για πρώτη φορά σήμερα, Φωτεινή. Καλό μεσημέρι, Νίκη. Καλό μεσημέρι από την Κάρπαθο. Και είναι και η κυρία Χαλκίτη Ειρήνη δίπλα μου. Επίσης και στην ίδια. Καλό μεσημέρι και από μένα. Από την Κάρπαθο και σε όλους τους θεατές του Αιγαίου TV, σε όλο το Δεκάλισσα. Ωραία. Τι έχουμε λοιπόν από την Κάρπαθο, Φωτεινή? Πρώτη ανταπόκριση λοιπόν σήμερα από το νησί μας, με την αλλαγή του καιρού να δίνει το έναυσμα της παρουσίας του φθινοπόρου, αφού την μέχρι πρώτη καλοκαιρία διαδέχτηκε η πολυαναμενόμενη βροχόπτωση στο νησί μας, που δεν κράτησε δυστυχώς πάρα πολύ, αλλά μόνο τις πρώτες πρωινές ώρες. Οι μετεωρολόγοι μιλούν για πρόσκαιρη βελτίωση στο τέλος εβδομάδας, με καλό καιρό αναμένεται ο εορτασμός της 28ης Οκτωβρίου, πιθανότητα για νέες βροχές τη νύχτα του Σαββάτου και την Κυριακή. Και με την αλλαγή του καιρού, βέβαια, έχουμε και τον τερματισμό της θερινής περίοδου, με την αλλαγή της θερινής ώρας. Και όλα αυτά τα λέω γιατί μπαίνουμε ολοταχώς σε χειμερινούς ρυθμούς και ξέρετε, εδώ στην εκδοτική Κάρπαθο,
Ο χειμώνας κάνει θεαματικά την είσοδο του πάντα με τη λήξη της τουριστικής σεζόν. Mm-hmm. Γιατί πώς ουσιαστικά το νησί μας χωρίζεται σε δύο εποχές, στο χειμώνα και στο καλοκαίρι. Ο χειμώνας είναι δύσκολος, όπως και σε αρκετά νησιά. Επομένως, η μετάβαση από το καλοκαίρι στον χειμώνα είναι απότομη. Και αν σκεφτείτε ότι από την 1η Μαΐου μέχρι και τον μήνα Οκτώβριο η εικόνα του νησιού μας είναι τελείως διαφορετική, αφού είμαστε ένα νησί καθαρά τουριστικό, τουριστικά αξιοποιήσιμο και ενερχόμενο, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι οι αλλαγές μας επηρεάζουν άμεσα. Θα σας πω με τη λήξη της τουριστικής σεζόν ένα νούμερο που μας ικανοποιεί. Μιλάμε για 780 πτήσεις τσάρτερ από την Ευρώπη είχαμε το καλοκαίρι αυτό στο νησί μας. Και όπως καταλαβαίνετε δημιουργεί μια δυναμική. Μια δυναμική γιατί έχουμε περισσότερες από 8.500 με 9.000 κλίνες ξενοδοχειακές και οι προοπτικές για το νησί μας είναι και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα συνεχίσουν ένα ακόμα καλύτερες. Έτσι, στο πλαίσιο της προετοιμασίας τον χειμώνα, εν ώψη της επόμενης θερινής σεζόν, να σας πω ότι η Επιτροπή Τουρισμού του Δήμου μας θα συμμετάσχει σαφώς και σε τουριστικές εκθέσεις και φέτος. Έχει υποβάλει όμως ο Δήμος Καρπάθου και μία πολύ σημαντική πρόταση στο πλαίσιο της πρόσκλησης του Υπουργείου Οικονομίας και Ανάπτυξης για το Αναπτυξιακό Πρόγραμμα Ειδικού Σκοπού και μιλάμε για το ηλεκτρονικό περίπτερο τουριστικής πληροφόρησης του Δήμου Καρπάθου. Πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό έργο που αφορά την ανάπτυξη ενός ηλεκτρονικού high-tech περιπτέρου τουριστικής πληροφόρησης στον Δήμο μας και στόχος είναι η εφαρμογή των πλέον σύγχρονων ηλεκτρονικών εργαλείων και συστημάτων για την παροχή τουριστικών πληροφοριών. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα για τον τουρισμό μας και επίσης να σας πω ότι στις 18 του μήνα, στις 18 Οκτωβρίου πραγματοποιήθηκε μία πολύ σημαντική πρωτοβουλία εδώ στο νησί που αφορά την ενημέρωση σχετικά με την δράση ανάπτυξη του πεζοπορικού τουρισμού στο νησί της Καρπάθου και είναι μία πρωτοβουλία μάλλον της Επιτροπής Τουρισμού που πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία με την Paths of Greece, μία ομάδα ανθρώπων που ασχολούνται με την καταγραφή των μονοπατιών σε όλη την Ελλάδα. Η δράση θα ολοκληρωθεί με την ηλεκτρονική καταγραφή των μονοπατιών, ένα κομμάτι τουρισμού που ενδιαφέρει πάρα πολλούς επισκέπτες και την κατασκευή ηλεκτρονικής εφαρμογής application και το σχεδιασμό ολοκληρωμένης πρότασης προώθησης και προβολής. Τώρα, να σας πω ότι επίσης ότι προετοιμάζεται το νησί μας, αν και όπως σας είπα μπαίνουμε σιγά σιγά, έχουμε μπει στους φθινοπορεινούς και χειμωνιάτικους ρυθμούς, όμως έχουμε αρκετές εκδηλώσεις το διάστημα αυτό. Έχουμε τον τέταρτο κύκλο μεταπτυχιακών μαθημάτων λαογραφίας του Πανεπιστημίου Αθηνών στην Κάρπαθο. Να σας πω ότι το Ινστιτούτο Λαϊκού Πολιτισμού Καρπάθου ανήκει στο τμήμα φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, έχει έδρα εδώ στην Κάρπαθο. Και με την συνεργασία του Καρπαθιακού Οργανισμού Πολιτισμού, Άθλης και Παιδείας διοργανώνεται ο τέταρτος κύκλος μεταπτυχιακών σεμινεριακών μαθημάτων λογραφίας στο νησί μας από 5 έως 12 Νοεμβρίου 2017. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το σεμινάριο, τα μεταπτυχιακά αυτά μαθήματα δεν αφορούν μόνο τους ντόπιους, αφορούν και όσους ενδιαφέρονται και θέλουν να μάθουν κάτι περισσότερο πάνω στον τομέα της λογραφίας, φοιτητές, μεταπτυχιακούς και μάλιστα κάθε φορά στο νησί μας είναι αρκετοί αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν. Και στο πλαίσιο μάλιστα των μαθημάτων αυτών θα γίνει και παρουσίαση το βιβλίο του καθηγητή Βάλτερ Πούχνερ με τίτλο «Κάρπαθος, το νησί της ποίησης και της επιστήμης» από την επίκουρη καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αθηνών, κυρία Βασιλική Χρυσανθοπούλου. Όσοι τώρα τηλεθεατές μας ακούν αυτή τη στιγμή και ενδιαφέρονται για το τομέα, για τα μαθήματα αυτά, να συμμετάσχουν δηλαδή στα μεταπτυχιακά σεμινεριακά μαθήματα λογραφίας στην Κάρπαθο, μπορούν να υποβάλουν αιτήσεις στην ηλεκτρονική διεύθυνση Ινστιτούτο Καρπάθου με λατινικούς χαρακτήρες papaki@gmail.com. Επίσης, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Είναι αρκετά ενδιαφέρον πράγματι, με μεγάλη συμμετοχή κάθε φορά που πραγματοποιείται στο νησί μας. Επίσης, το Σάββατο 4 Νοεμβρίου στις 10 το πρωί, η Ιερά Μητρόπολη Καρπάθου Κάσου και η Ιερά Πατριαρχική και Σταυροπηγιακή Μονή του Αγίου Γεωργίου Βασών Καρπάθου, με αφορμή τα 160 χρόνια από την ανέγερση του τελευταίου καθολικού της Μονής, διοργανώνουν, επαναλαμβάνω, το Σάββατο 4 και την Κυριακή 5 Νοεμβρίου, το πρώτο επιστημονικό συνέδριο. Ένα επιστημονικό συνέδριο το οποίο θα διεξαχθεί στον χώρο της Μονής
και διεξάγεται υπό την αιγίδα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Και τι θεματική έχει αυτό το συνέδριο? Ναι, η θεματική είναι Ιερά Σταυροπυγιακή και Σταυροπυγιακή Μονή Αγίου Γεωργίου Βασών Καρπάθου, mm-hmm. Ιστορία, Θεολογία και Τέχνη. Mm-hmm. Και πάλι βέβαια είναι ανοιχτή η πρόσκληση mm-hmm. για όσους ενδιαφέρονται και σίγουρα με την έναρξη και την λήξη του συνεδρίου θα έχουμε αρκετά να σας πούμε και να σας μεταφέρουμε από το νησί της Καρπάθου. Κάτι ακόμα, yeah. συνεδριάζει το Δημοτικό μας Συμβούλιο την Παρασκευή 27 του μήνα, 27 Οκτωβρίου, με 26 θέματα στην ημερήσια διάταξη. Mm-hmm. Θα ξεχωρίσω δύο θέματα. Αυτό που αφορά την έγκριση υποβολής πρότασης στον άξονα προτεραιότητας για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και της καινοτομίας του προγράμματος Νότιο Αιγαίο και αφορά την ανάπτυξη ψηφιακών τεχνολογιών στον τομέα του πολιτισμού. Mm-hmm. Θα ξέρουμε πολύ περισσότερα για το θέμα αυτό στην συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ωραία, οπότε κάποια άλλη φορά μας βεβαίως. Και βέβαια αναμένουμε και την παρέλαση της 28ης Οκτωβρίου, γιατί πολλοί ρωτούν καλά θα γίνει η παρέλαση Σάββατο. Ναι, mm-hmm. κανονικά το πρόγραμμα, η παρέλαση της 28ης Οκτωβρίου θα πραγματοποιηθεί κανονικά το Σάββατο που μας έρχεται. Να βοηθήσει και ο καιρός λίγο. Βεβαίως. Ναι, βέβαια. Ωραία. Έχεις, Ειρήνη, να ρωτήσεις όχι, κάτι. Ήταν πολύ κατατοπιστική, mm-hmm. πολύ ενδιαφέρουσα η ανταπόκρισή σου. Αυτά τα οποία Φωτεινή. Μας είπες, Φωτεινή. Ευχαριστούμε πάρα mm-hmm. πολύ για την πρώτη αυτή ανταπόκριση. Καλό απόγευμα σε εσάς και σε όλους τους θεατές του Αιγαίου TV στο Δωδεκάνησα. Καλό να απόγευμα, είστε καλά. Φωτεινή. Να είστε επίσης, καλά. Να είστε καλά και εσείς. Όλοι σας. Ευχαριστούμε. Πραγματικά είχαμε όμορφες ειδήσεις από την Κάρπαθο, έτσι. Πολύ όμορφες ειδήσεις. Από την άλλη νίκη, πολύ αισθανόμαστε δυνάσεις. Λίγο άσχημα που βλέπουμε κάποια νησιά να έχουν ξεφύγει. Ένιωσα. Αυτό ακριβώς ναι. ένιωσα εγώ την ώρα που άκουγα όλα αυτά. Έτσι, έχουν ξεφύγει έχουν κάποια οργάνωση, νησιά και άλλα έχουν μείνει πίσω. Και έχουν ομογνωμία. Έτσι. Λοιπόν, ναι. Μέσα από συνεργασίες βέβαια βγαίνει το θετικό αποτέλεσμα. Έχουν και τον καθηγητή, πιστεύω, δεν τη ρώτησα τη Φωτεινή, έχουν τον καθηγητή, τον εξαίρετο, τον κύριο Αλεξιάδη στην έδρα του Πανεπιστημίου Αθηνών, στην έδρα της λαογραφίας, πιστεύω πως... Για το θέμα που αναφέρθηκε, ναι, για ναι, τα ναι. μεταπτυχιακά μαθήματα έχει, στη λαογραφία. Έχει, ασχολείται επισταμένα. Μάλιστα, να ευχηθούμε και τα άλλα νησάκια μας να προοδεύσουν όσο η Κάρπαθος, η Αστυπάλαια και να πάμε τώρα στη Λέρο και στον Νίκο Ιγνατίδη. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Νίκο. Καλό μεσημέρι. Τι κάνετε? Καλό μεσημέρι. Εδώ, Νίκο, περιμένουμε να μας πεις τι γίνεται στη Λέρο. Είχατε βροχούλα? Λοιπόν, βροχούλα είχαμε σε πολύ ήπια μορφή μέχρι αυτή τη στιγμή. Πρέπει να σας πω ότι μίλησα το πρωί με τον Αντιδήμαρχο Τεχνικών Υπηρεσιών, τον κύριο Μεραμπελιώτη, ο οποίος με διαβεβαίωσε ότι όλο το προσωπικό έχει πάρει τις δέουσες εντολές ώστε αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα αμέσως να δοθούν λύσεις. Είναι καλά οργανωμένο το κομμάτι, διότι την εντύπωση τεχνικής υπηρεσίας και ό,τι και αν συμβεί είμαι σίγουρος ότι θα δοθούν άμεσα οι πρώτες βοήθειες, αν και βλέπω μέχρι τώρα, κορίτσια, ότι εδώ μια δυνατή βροχή υπήρξε και αυτό τις βραδινές ώρες και μέχρι τώρα ήλιο είχαμε καθ' όλη τη διάρκεια του πρωινού και μια συννεφιά αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Δεν ξέρω τι μέλη γενέστε, αλλά δεν μου φαίνεται δάκι πιο δύσκολη δοκιμασία που έχουμε περάσει. Αυτό είναι δεδομένο. Νίκο, πάντως ο Αντιπεριφερειάρχης ο κύριος Κόκκινος έχει δώσει τις κατάλληλες συμβουλές και το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας προετοιμάζει τον Ακριβώς. κόσμο γιατί πιθανόν να έχουμε κάποια έκτακτα φαινόμενα. Ναι, το θέμα είναι ότι από νησί σε νησί διαφέρει πάρα πολύ το καιρικό φαινόμενο που μπορεί να συμβεί, κυρίως βροχόπτωσης. Mm-hmm. Εμείς είμαστε συνδυσμένοι σε χαμηλές πτήσεις όσον αφορά αυτά τα φαινόμενα και έχω την εντύπωση ότι τίποτα δεν θα αλλάξει δραματικά αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Από την άλλη, ότι όπως έχουμε πει, η τουριστική τελειώνει, αλλά πολύ σύντομα αρχίζει να σχεδιάζεται η νέα τουριστική χρονιά, καθώς θα ζητούμε να το βρούμε τουριστικά μαζί και για τις για τα επόμενα χρόνια. Αυτό που κυριαρχεί αυτή στο νησί είναι η εκλογολογία. Και η εκλογολογία σε αφορά σε τοπικό επίπεδο, καθώς μαθαίνουμε ότι την Κυριακή έγινε η πρώτη συνάντηση των μελών του τέος Δημάρχου, του κυρίου Κοτάκη. Μια ομάδα ανθρώπων μαζεύτηκε, συζήτησαν. Είναι πολύ έντονο το ενδιαφέρον του τέος Δημάρχου να ασχοληθεί ξανά ενεργά με την πολιτική ζωή του τόπου μας. Ενώ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μέχρι αυτή τη στιγμή δεδομένη είναι μόνο η υποψηφιότητα του νυν Δημάρχου, του κυρίου Μιχάλη Κόλλη, ο οποίος και σε μια συνέντευξή μας είχε ξεκαθαρίσει ότι είναι καθόλου έτοιμος να διεκδικήσει για τρίτη συνεχόμενη φορά
το Δήμο της Λέρου. Από την άλλη υπάρχουν οι κινήσεις τόσο του κυρίου Λουδιά όσο και του κυρίου Παυλή, οι δύο από το συνδυασμό του κυρίου Κοντραφούρη, ο οποίος με μια δήλωση που είχε κάνει πριν από λίγες εβδομάδες στο σταθμό μας, είχε πει ότι και αυτός είναι παρόν και θα μάθουμε από τον ίδιο τις όποιες δικές του αποφάσεις, αλλά και ό,τι θα συμβεί στο συνδυασμό. Είναι, θεωρώ, πρώτη φορά που τόσο νωρίς έχουμε πολλές εκλογικού περιεχομένου όσον αφορά τα τοπικά. Αυτό δεν ξέρω τώρα είναι καλό ή κακό. Αυτό που πρέπει να ξέρει η Δημοτική Αρχή ΗΝ είναι ότι πρέπει απερίσπαστη να συνεχίσει το έργο της. Και όσον αφορά τους μνηστήρες, θεωρώ κανένας δεν μπορεί να απαγορεύσει κανέναν να βλέπει κόσμο, να συναντά κόσμο, να συνομιλεί. Είναι όμως ένα τοπίο, θα έλεγα, πολύ ομιχλώδες, ένα σταυρόλεξο για πολύ δυνατούς λίδες, το οποίο έχω την εντύπωση θα μας ασχολήσει πολύ και στο άμεσο μέλλον. Στο μέλλον. Μάλιστα. Ωραία. Καλή δύναμη, λοιπόν. Σε ευχαριστούμε. Εδώ είμαστε να ενημερώσουμε οτιδήποτε συμβεί άμεσα όλο το κοινό της Δωδεκανήσου και του Νοτιού Αιγαίου. Να σε καλά, Νίκο. Πάμε σε διαφημίσεις, λοιπόν.